Καλησπέρα παιδιά, Bruce.gr εδώ και στο σημερινό vlog είναι το vlog το οποίο σας είχα πει ότι μάλλον θα πάω να πάρω τα κομμάτια και τώρα θα πάμε. Θα σας πάρω και εσάς μαζί μου να δείτε λίγο στο περίπου τι και πώς και αυτό. Here we go. Και σκουφάκι χρειάζεται εδώ τώρα σε αυτές τις μέρες. You said the same thing I told ya. My eyes are clear, there's no secret. I wanna know, was it serious? I need it clear, my best friend. Isn't easy to show with the weight of the world on my shoulders. I know I told you it's the best light I know. It's not a game that I am playing. My love, trying to hold my feeling. I don't know what's right. I'll find the best way. I think that I might. I know you made it in the nick of time. I'm calling on you. I think we're made of something. Αυτό είναι ένα από τα κομμάτια τα οποία θα μου έρθουν, περίμενα να έρθουν, ωραία. Για λοιπόν να τα ανοίξουμε. Τώρα θα το κάνω παύση και θα το συνεχίσω μόλις το έχω ανοίξει. Όπως βλέπετε, εδώ είναι, ένα πράγμα είναι αυτό, το οποίο δεν ξέρω τι είναι ακόμα, θα το δούμε μετά. Και δεύτερο πράγμα είναι αυτό. Ορίστε. Τροφοδοτικό. 3 χρονιά. Haswell 80 Plus Gold. Gold. Όχι bronze, gold. Για να ανοίξουμε και το άλλο το κουτί, να δούμε τι έχει. Λοιπόν, το άνοιξα και αυτό. Και τώρα για να ξεκινήσουμε να βγάζουμε αυτό που δεν χρειάζεται να το δει κάποιος. Πήρα μου. Ορίστε. Boy. Ω φίλε. Ω φίλε. Είναι πανέμορφες. Wow. Εντάξει, είναι πανέμορφες, έτσι. Wow. Και κάτι ακόμα έχει εδώ μέσα. Για να δούμε. Πιάνω κουτί. Και ο επεξεργαστής. Εντάξει, το κουτί είναι λίγο φαγωμένο από εδώ, φαγωμένο από εκεί, αλλά από ό,τι βλέπω ακόμα είναι στην τέτοια. Είναι sealed factory, δεν έχει ανοιχτεί δηλαδή. Και από ό,τι βλέπετε εδώ μέσα το βλέπουμε. Νάτος. Δεν ξέρω αν θα κάνει εστίαση τώρα. Θα το πατήσουμε για να κάνει. Έκανε. Ελά. Ναι, έκανε. Το είδατε. 6400. Δεν ξέρω γιατί θόλωσε. Ελά, κάνε focus. Δεν κάνει focus. Έκανε. Οκ. Αυτό είναι και το κουτί μας. Εντάξει, είναι λίγο beat up αυτό το κουτί. Δεν ξέρω γιατί. Είναι λες και το δίρανε λίγο, αλλά δεν πειράζει. That's it.